Εγώ είμαι η Βάλια. Εγώ είμαι ο Τάσος. Εγώ είμαι η Νάνση. Και όλοι μαζί κάνουμε το Τσούλα Festival. Ναι, αλήθεια είναι, επιβεβαιώνουμε και κάνουμε όλοι λίγο τα πάντα, Όλοι, ναι. Το Τσούλα Festival ξεκίνησε κάτω από ένα αρμυρίκι. Με κοροϊδεύουν πάρα πολύ γι' αυτό, του φαίνεται ακραία cringe που το λέω. Αλλά όντως, τέλος πάντων, είμαστε κάτω από ένα δέντρο σε μια παραλία την τελευταία μέρα των διακοπών μας το 2024. Και λέγαμε πόσο ωραία περάσαμε. Είχαμε κάτσει μόνο 2 μέρες, που είναι πάρα πολύ μακρινός προορισμός για να πεις ότι το κάνεις διήμερο. Παρ' όλα αυτά είχαμε περάσει σούπερ, λέγαμε πω, εδώ πέρα είναι σαν να διαστέλλεται ο χρόνος, μας φαίνεται σαν να κάτσαμε πολλές μέρες, να ξεκουραστήκαμε. Και λέμε κάπως πρέπει να επιστρέψουμε και λέω Τάσος, εσείς μήπως να κάνουμε ένα φεστιβάλ. Κοιτιόμαστε λίγο μεταξύ μας, μας φαινόταν λιγάκι κουλό ενώ τώρα. Ναι, να κάνουμε λέμε, αλλά ξέρεις πολύ στο. Και πώς να το πούμε, Τσούλα Festival. Check, check. Hey, hey. Τσούλα είναι το παραδοσιακό φυλαχτό της Αστυπάλαιας. Είναι ένα τριγωνικό φυλαχτό με κουδούνια από κάτω. Το φυλαχτό αυτό έδιωχνε την κακή ενέργεια. Υποτίθεται το φορούσαν γυναίκες παλιά στην πλάτη τους και έδιωχναν την κακή ενέργεια. Οπότε ο συμβολισμός του μας άρεσε επίσης. Πέρα από το όνομα το οποίο ήταν κάπως έτσι προβοκατόρικο και φαν, μας άρεσε και ο συμβολισμός του και πόσο μάλλον για ένα φεστιβάλ στο οποίο πας για να περάσεις καλά, να αφήσεις πίσω σου την κακή ενέργεια, να χαλαρώσεις. Εγώ εδώ να μπω απλώς και να πω ότι Τσούλα στα ελληνικά είναι ας πούμε η γυναίκα ελαφρών ηθών. Στα αγγλικά ξέρω εγώ είναι αντίστοιχη λέξη στο slut. Οπότε το να βλέπεις ότι ένα κόσμημα έχει αυτή την ονομασία και ότι εκεί αυτό όλο μοιάζει απενοχοποιημένο, ήταν μια πολύ ωραία βάση για να πούμε μετά ότι αυτό όντως μάλλον εδώ πρέπει να χρησιμοποιηθεί σαν όνομα του φεστιβάλ. Ακούς αυτό που ακούω? Αυτή είναι η τσούλα του νησιού, δηλαδή το παραδοσιακό του φυλακτό. Ναι, καλά κατάλαβες. Είμαστε στην Αστυπάλαια και οι άνθρωποι της σε περιμένουν για να ζήσεις το καλοκαίρι της ζωής σου. Η Αστυπάλαια, παιδιά, είναι οι άνθρωποι. Κρατήστε το. Προσπαθήσαμε πέρυσι όπως και φέτος να πούμε ότι μοιράζουμε λίγο αυτό που συμβαίνει γενικά γύρω μας. Δεν αποφασίσαμε να πούμε ούτε ότι πάμε να κάνουμε κάτι παραδοσιακό στην Αστυπάλαια, γιατί αυτό μπορούν να το κάνουν και μόνοι τους οι άνθρωποι και το κάνουν και εξαιρετικά, ούτε ότι πάμε να μεταφέρουμε τη φάση της Αθήνας στην Αστυπάλαια. Εμείς αυτό που προσπαθήσαμε να κάνουμε είναι να πούμε ότι μπορούμε να πάμε νέες φωνές, παλιές φωνές, ανθρώπους που έχουν πράγματα να πούν, ανθρώπους που ξέρουμε ότι μπορούν να διασκεδάσουν διαφορετικά ηλικιακά γκρουπ και να πούμε ότι όλο αυτό πάμε να το συγκεράσουμε σε 8 πέρσι, 9 μέρες φέτος. Γιατί οι μέρες είναι πολλές, οπότε γίνονταν και διαφορετικές δράσεις. Δηλαδή, πέρσι ήταν, όπως και φέτος, εντελώς συνειδητό το γεγονός ότι ξεκινάμε με πανηγύρι. Ήταν πολύ συνειδητό φέτος ότι έχουμε τη μέρα των ντόπιων. Ήταν πολύ συνειδητό πέρσι ότι είχαμε φαγητό κατσίκι, ας πούμε, ακριβώς γιατί αυτό είναι το τοπικό τους πιάτο. Και φέτος, ό,τι εντός εισαγωγικών είδαμε ότι πέρσι θα μπορούσε να έχει λειτουργήσει καλύτερα για τους ντόπιους, προσπαθήσαμε να κάνουμε ένα βήμα μπροστά για αυτή τη χρονιά. Οπότε, εγώ δεν θα έλεγα ότι ήταν ένα φεστιβάλ που πήγε να κάνει gentrify τον τόπο. Θα έλεγα ότι ήταν ένα φεστιβάλ το οποίο, ναι, φυσικά πήγε κομμάτι της αισθητικής μας, φυσικά πήγε κομμάτι των ακουσμάτων που έχουμε σήμερα, αλλά προσπάθησε να είναι ένα φεστιβάλ για όλους και τελικά ήταν, και θα σου πω πώς το είδαμε αυτό, από τον κόσμο που ερχόταν. Αυτός είναι ο δήμαρχος του νησιού. Καλώς τα παιδιά, καλώς ήρθατε. Αυτός είναι ο αντιδήμαρχος του νησιού. Όχι τώρα, όχι τώρα, όχι τώρα. Αυτή είναι η διευθύντρια του Γυμνασίου Λυκείου. Καλώς ήρθατε. Το νου σας στο σχολείο. Σας παραχωρούμε τον καλύτερο χώρο για τη συναυλία σας. Και στο πρόμο αυτό νομίζω ότι το δουλέψαμε πάρα πολύ. Το να αναδειχθούν και οι ντόπιοι και ο τόπος πάρα πολύ. Δηλαδή, αν δεις και η καμπάνια και η περσινή και η φετινή είναι όλοι πάνω στις ομορφιές της Αστυπάλαιας και στους ανθρώπους της. Στην αρχή ήταν λογικό να υπάρχουν αντιδράσεις, γιατί ήμασταν 3 άσχετοι. Ξεκούδουνοι, που δεν είχαμε καμία σχέση με το νησί, που ξαφνικά σκάσαμε μύτη εκεί και είπαμε πάμε να κάνουμε ένα φεστιβάλ. Η αλήθεια είναι ότι δεν πήγαμε έτσι εντελώς μόνοι μας και είπαμε πείτε τι θα γίνει. Απευθυνθήκαμε στο Δήμο, στην Περιφέρεια, στην Ένωση Δήμων Δωδεκανήσων και όντως μία από τις πρώτες μας αγωνίες ήταν. Πώς θα το πούμε τώρα, ότι θα λέγεται Τσούλα Festival, ότι αυτό που θέλουμε να κάνουμε θα λέγεται έτσι. Ναι, αλλά περνώντας το παρασύνθημα με το που το ανακοινώσαμε στο Δήμαρχο, εκείνος είπε καταπληκτικό. Υπέροχο, τρομερή ιδέα. Ωραία, και όμως δεν μας είπε ότι την είχε και ο ίδιος κάποια στιγμή. Εμείς ήμασταν σε κόλ φυσικά και δεν ήμασταν στην Αστυπάλαια και κοιταζόμασταν μέσα στο κόλ. Όντως.
Ναι, οπότε φυσικά και περιμέναμε την αντίδραση, τη φοβόμασταν, υπό την έννοια ότι καταλαβαίνουμε ότι το όνομα είναι provocative. Απ' την άλλη, καταλαβαίνουμε όμως και πώς χρησιμοποιείται εκεί. Οπότε, ναι, αν ρωτάς αν παρεξηγηθήκαμε στην αρχή, παρεξηγηθήκαμε. Αν φέτος θα είναι καλύτερα τα πράγματα, καταλαβαίνουμε από το κλίμα πως ναι. Και νιώθω ότι επειδή όταν κάποιος έχει δει κιόλας. Εννοώ. Τις προθέσεις σου και τις προθέσεις σου και επειδή μας έβλεπαν πόσο σκληρά δουλεύαμε, αντικειμενικά μας έβλεπαν. Δηλαδή, το πρώτο βράδυ του πανηγυριού με είχε πιάσει ένα μοκ στο τέλος, όλους δηλαδή, και έλεγα δεν θα μείνει ούτε γόπα στο λιμάνι. Και μαζεύαμε τις γόπες από το πάτωμα. Μεταφέραμε τις καρέκλες. Δηλαδή, θέλω να σου πω ότι όλο αυτό έγινε με πάρα πολύ σεβασμό στον τόπο στον οποίο πήγαμε να κάνουμε αυτό το πράγμα. Σου πω αρχικά τι χρειάζονται τα νησιά. Δρομολόγια με πλοία καθημερινά για να μπορούν οι άνθρωποι να μετακινούνται όπως πρέπει να μετακινούνται. Ένωση μεταξύ τους, γιατί μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση που υπάρχουν τόσα νησιά στις Κυκλάδες δίπλα-δίπλα που δεν συνδέονται μεταξύ τους, ενώ είναι μία ώρα απόσταση ας πούμε, το ένα με το άλλο. Να υπάρχουν πτήσεις, να υπάρχουν αεροπλάνα, να υπάρχουν υποδομές. Κυρίως αυτό κατάλαβα μέσα από αυτή την εμπειρία από το Τσούλα Festival ότι χρειάζεται. Να κάνουν λίγο τη ζωή των ανθρώπων που ζουν στα νησιά πιο εύκολη και να δίνουν επίσης και περισσότερες αφορμές σε έναν άνθρωπο να μετακομίσει σε ένα νησί, να πάει, να στηρίξει τον τόπο του ή ένα μέρος που του αρέσει.